πόλης του Αγίου σου εγεννήθη έρημος. Σιών ως έρημος εγεννήθη, Ιερουσαλήμ εις κατάρα. Το γεννήθη με ένα νη που θα πει γίνομαι. Δηλαδή η πόλης του Αγίου σου Ναού έγινε έρημη. Έρημος ο ναός. Η πόλη, συγγνώμη, του Αγίου σου Ναού έγινε έρημος. Η Σιών, που είναι το ίδιο, είναι ταυτόχρονο, είναι ταυτόσιμο με την πόλη, έγινε έρημος. Ιερουσαλήμ, ταυτόσιμο. Πόλης του Αγίου σου Ναού, Σιών και Ιερουσαλήμ, είναι ταυτόσιμα αυτά. Εις κατάρα, έγινε εις κατάρα. Εδώ εξηγεί ο προφήτης γιατί επιπλέον ζητά από το Θεό να επιβλέψει στο λαό του. Γιατί ξεχωρίζει την Ιερουσαλήμ, την οποία χαρακτηρίζει πόλη του Αγίου σου, του Αγίου σου Ναού, την ξεχωρίζει, ακόμη ονοματίζεται Σιών. Και τέλος Ιερουσαλήμ, όπως ήδη σας εξηγώ, έτσι τόσο τα Άγια του Θεού, δηλαδή ο ναός, όσο και η όλη πόλη έγινε έρημος. Ερημώθηκε από τις διώσεις, το δι με ήτα και ωμέγα, διώσεις των εχθρών. Η Ιερουσαλήμ μετεβλήθη σε κατάρα, δηλαδή χωρίς πια την ευλογία του Θεού, αφού ο Θεός επέτρεψε να ερημωθεί. Μας εντυπωσιάζει, αγαπητοί μου, το γεγονός ότι ο Θεός δεν προστατεύει τον λαό του. Όταν οι Ιουδαίοι ασεβούν, πρέπει ακόμη να σας υπενθυμίσω ότι αυτά δεν είχαν γίνει ακόμα. Δεν είχαν γίνει ακόμα, θα γίνονται. Ο Ισαΐας βρίσκεται στον 8ο αιώνα και η πρώτη καταστροφή που έχουμε από τους Βαβυλωνίους, γιατί αυτήν υπενήσεται, όπως υπενήσεται και κάποιες άλλες δύο, θα φτάσουμε να το δούμε, δεν είχε γίνει ακόμα η καταστροφή. Τον 6ο αιώνα έγινε, παρακαλώ, η καταστροφή της Ιερουσαλήμ. Θα πει παρακάτω πολλά. Και πιο κάτω ακόμα θα πει πυρήκαυστη. Πυρήκαυστη η πόλη σου. Δεν κάηκε από τον Ναβουχοδονόσορα. Κάηκε από άλλους παρακάτω. Θα το δούμε. Από τους Ρωμαίους. Που είναι η τρίτη περίπτωση της καταστροφής. Ας είναι. Θα φτάσουμε εκεί. Τούτο θέλω να πω. Εδώ ακόμη είμαστε στον χώρο της προφητείας. Ακόμη δεν έχει γίνει πραγμάτωση των όσων εδώ ο προφήτης λέγει. Πάντως μας εντυπωσιάζει το γεγονός, όπως σας είπα, ότι ο Θεός δεν προστατεύει το ναό του όταν οι Ιουδαίοι ευσεβούν. Έχουμε περιπτώσεις που όταν οι Εβραίοι ευσεβούν, ο Θεός σώζει το ναό του. Όταν ασεβούν, δεν σώζει το ναό του. Εφόσον στην ψυχή του λαού βέβαια πέθανε η ευσέβεια, τότε ο ναός είναι περιττός. Τι τον χρειάζεστε? Εν τούτης, τιμωρεί τους κατακτητάς για κάθε λαιλασία και ζημιά που θα κάνει στο ναό. Ας θυμηθούμε τον Βαλτάσαρ, τον εγγονό του Ναβουχοδονόσορος, που διασκεδάζει με τις παλακές του και με τους πρώτους της Βαβυλώνος, και είδε εκείνο το κομμένο χέρι να γράφει στον τοίχο, κομμένο από εδώ, ένα χέρι, μια παλάμη, και να γράφει στον τοίχο: ζυγίστηκες, μετρήθηκες και βρέθηκες λειψός, γι' αυτό θα καταστραφείς. Ήτανε τρεις μυστηριώδες λέξεις τις οποίες εξήγησε ο Δανίλ, την ξέρετε την ιστορία. Και του εξηγεί και κάτι άλλο ο Δανίλ του Βαλτάσαρ: διότι
εκείνα που ελεηλάτησε ο παππούς σου από τον ναό του Θεού και τα έφερε τα σκεύη αυτά χρυσά και αργυρά, τα έφερε εδώ εις την Βαβυλώνα, εσύ τα δεβυλώνεις με το να τα παρέχεις να πίνεις εσύ και οι παλακές σου κρασί από τα σκεύη, τα ποτήρια αυτά του ναού του Σολομώντος. Δεβύλωσης. Και τώρα τι έρχεται δηλαδή εδώ? Οι Εβραίοι τιμωρήθηκαν γιατί ασεβούσαν, αλλά τώρα ο κατακτητής τιμωρείται γιατί δεβυλώνει το ναό του Θεού και τα σκεύη του ναού. Έτσι μπορούμε να μιλάμε και εμείς, αγαπητοί μου, για την Αγία Σοφιά μας στην Κωνσταντινούπολη και λοιπά και λοιπά. Όταν άρχισε να πλεονάζει η αμαρτία στην Κωνσταντινούπολη, δεν μας χρειαζόταν πια ο μεγάλος ναός, η Αγία Σοφιά. Δεν μας χρειαζόταν πια. Ξέρετε πόσο αίμα χύθηκε μέσα στην Εκκλησία, που κατέσφαζαν, γιατί πήγαν οι χριστιανοί να σωθούν μέσα στο ναό, και οι Τούρκοι μπήκαν μέσα και κατέσφαζαν τους ανθρώπους. Τα ξέραμε από την ιστορία. Αλλά και με απειλές από πάνω, ότι θα γίνει τζαμί. Είχε γίνει τζαμί, νομίζω επί Βενιζέλου, νομίζω, είχε ζητήσει από τον Κεμάλ να μετατραπεί σε μουσείο. Είδατε πάλι οι απειλές των Τούρκων, θα το κάνουμε τζαμί. Ξέρετε πότε απειλούν? Πότε απειλούν οι εχθροί? Όταν εμείς δεν εννοούμε να βάλουμε μυαλό, γιατί θέλουμε να μένουμε διαρκώς στην ασέβειά μας. Ναι, βέβαια η ευλογία και η χάρη του Θεού έδωσε και τούτο, σας το έχω πει άλλοτε αυτό. Δεν θα μπορούσε βεβαίως να καταργηθεί η Θεία Λειτουργία γιατί δεν έχουμε την Αγία Σοφιά. Προφανώς μπορούμε να χτίσουμε μύριες εκκλησίες και να τελούμε τη Θεία Λειτουργία, προνόμιο που δεν το είχαν οι Εβραίοι στην Παλαιά Διαθήκη. Ρητός και σαφώς απειγορεύεται θυσία έξω από το χώρο του ναού. Ρητός και σαφώς. Οπότε όταν πια δεν υπήρχε αυτός ο χώρος, διότι βεβηλώθηκε, πώς θα έγινε εδώ αυτή η θυσία? Δεν μπορούσαν, έμεναν οι Εβραίοι χωρίς θυσία. Εμείς όμως μπορούμε να τελέσουμε τη Θεία Λειτουργία, και αυτό βεβαίως είναι ένα προνόμιο που έχουμε στην Καινή Διαθήκη. Πρέπει να σημειώσουμε ακόμη κάτι που είναι χρήσιμο να το ξέρουμε, ότι ο ναός του Σολομώντος παραμένει κατεστραμμένος 20 τώρα αιώνες. Πότε κατεστράφει? Το 70 μετά Χριστό. Οι αμετανόητοι Ιουδαίοι θα αποπειραθούν να τον επανοικοδομήσουν για να στηρίξουν την παλαιά και καταργηθήσα λατρεία. Διάβαζα κάπου, ενώ είναι γνωστό ότι έχουν χάσει την κληρονομική ιεροσύνη, ήταν η φυλή του Λεβί, εκεί είχαμε κληρονομική ιεροσύνη. Οπότε υποτίθεται ότι πού θα βρούμε σήμερα απογόνους του Λεβί? Είναι δυνατόν? Τι θα κάνουν αυτοί? Μηχανώνται πολλά, ξέρουν πολλά να μηχανώνται και να πείθουν. Ξέρουν να μηχανώνται και να πείθουν. Όπως και άμφια, ειδικά όταν θα χτιστεί βέβαια ο ναός. Αυτά που σας λέω τώρα γράφτηκαν σε μια αμερικάνικη εφημερίδα, και που εδώ κάποτε είναι λίγα χρόνια, πολύ λίγα, κάποιος ευγενός προσφερθής, αδερφός, αγγλομαθής, μετέφρασε και είχαμε μοιράσει κάποια τέτοια φύλλα. Αυτό όμως, το να θέλουν να κτίσουν ναόν ενώ η λατρεία κατηργήθη, γιατί κατηργήθη? Γιατί απλούστατα το πρωτότυπο ήλθε. Ποιο είναι? Ο Χριστός. Τα αντίτυπα ήταν τα πρόβατα που εσφάζονταν. Γι' αυτό λέγεται ο Χριστός ο αμνός του Θεού. Είναι το πρωτότυπο. Τα αντίτυπα ήταν για να εκφράσουν το πρωτότυπο. Αναφεσβήτηκε. Σήμερα λοιπόν
αυτοί, αφού δεν πίστεψαν εις τον Χριστό, θέλουν να μείνουν στα αντίτυπα, δηλαδή στη θυσία των ζώων, των προβάτων κτλ. Προς τούτο πρέπει να χτιστεί ο ναός. Αλλά κάνοντας αυτό, είναι μια κατά μέτωπον, κατά πρόσωπον πρόκληση κατά του Θεού. Κατά του Θεού. Γιατί εκείνος έστειλε τον Υιόν του και θυσιάστη. Οι Εβραίοι δεν πίστεψαν. Γι' αυτό ο Θεός, αγαπητοί μου, θα παραχωρήσει. Δεν εμποδίζει ο Θεός. Κάποτε υπήρξε μια περίπτωση παρεμποδίσεως, μας την αναφέρει ο Άγιος Κύριλλος Ιεροσολύμων, αλλά δεν θα μείνω περισσότερο, διότι ο Ιουλιανός αφισβήτησε αυτήν την προφητεία του Χριστού που είπε. Τι είπε ο Χριστός? Δεν θα μείνει λίθος επάνω σε λίθον. Πράγματι δεν έμεινε. Α, είπε ο Ιουλιανός, που ήταν ιδωλολάτρης, δεν πίστευε στον Χριστό, εγώ θα σε διαψεύσω. Τι ανόητο να πει ο άνθρωπος, όσο μεγάλο αξίωμα κι αν κατέχει, να πει στο Θεό εγώ θα σε διαψεύσω. Και έβαλε εργάτες, χιλιάδες εργάτες, να σκάψουν τα θεμέλια του Νότου Σολομόνου και να το χτίσουν. Και τότε μας πληροφορεί ο Άγιος Κύριος Ιεροσολύμων ότι όπως έσταβαν, φωτιά πηδούσε μέσα από τα θεμέλια και εγκατέλειψαν αυτή την προσπάθειά τους. Που πας, άνθρωπε φτωχέ, να διαψεύσεις, να διαψεύσεις τον Θεό, τον Χριστόν? Αλλά οι Εβραίοι τώρα εδώ θέλουν να διαψεύσουν, αφού δεν πιστεύουν στον Χριστό. Θα τους επιτραπεί να κτίσουν τον ναό, αλλά καλύτερα να γινόταν όπως τότε στην εποχή του Ιουλιανού του Παραβάτου. Γιατί καλύτερα? Γιατί εκεί θα παραχωρήσει ο Θεός, μας το λέει σαφώς ο Απόστολος Παύλος, να καθίσει ως Μεσσίας ο Αντίχριστος και να προσκυνηθεί. Πολύ χειρότερο από ότι οι φωτιές από τα θεμέλια του ναού στην εποχή του Αγίου Κυρίλλου. Πάντως ο ναός θα επανοικοδομηθεί. Γιατί? Γιατί έχει γίνει προφητεία για αυτό το πράγμα. Έχει προφητευτεί. Μας λέει ο Απόστολος Παύλος ότι θα καθίσει τον ναό του Θεού. Και λέει Άγιος Κύριλλος, εν τω μεταξύ 350 μετά Χριστόν είχε χτιστεί ο ναός της Αναστάσεως από την Αγία Ελέτη, είναι γνωστό. Και λέγει, εκεί μέσα κάνανε τις κατηγήσεις, αυτές που κάποτε είχαμε αναλύσει. Σε ποιο ναό, λέει ο Άγιος Κύριλλος, σε αυτόν εδώ που τώρα κάνουμε εμείς κατηγήσεις? Άπαγε, άπαγε στο ναό που θα κτίσει ο Αντίχριστος, εκεί θα καθίσει. Δηλαδή ο ναός του Σολομόντος που θα τον επανακτήσει. Γι' αυτό, αγαπητοί μου, θα σας έλεγα ότι αν κάποτε δούμε να κτίζεται ο ναός, γίνεται απόπειρα. Εκείνα τα, να το πω έτσι πως το λέει κιόλας, τα λαγούνια, οι στροές, κάτω από το λόφο Σιών, για να πέσει το τέμενος του Ομάρ, κάτι καμώματα, κάτι τέτοια, μας υποψιάζουν για να κτίσουν το ναό τους. Αυτό θα είναι σημείο του τέλους της ιστορίας. Ναι, ας το έχουμε λοιπόν υπόψη μας. Και όπως λέει ο Άγιος Ιγνάτιος Αντιοχίας στον Άγιο Πολύκαρπο, τους καιρούς καταμάνθανε να μελετάς τους καιρούς, να τα βλέπεις όλα αυτά τα πράγματα των αναμενόμενων προσδόκα, και να περιμένεις εκείνο τον οποίο προσδοκούμε. Ευχαριστώ που με ακούσατε.